Μιλήσουμε για θέματα που έχουν σχέση με την είσοδο και την έξοδο, καθώς επίσης και για την διασύνδεση της Java με βάσεις δεδομένων γενικώς. Σε ό,τι αφορά την είσοδο και την έξοδο, παρότι έχουμε δει αρκετά αντικείμενα ήδη σε διάφορα σημεία, θα μιλήσουμε λίγο ξεχωριστά, περισσότερο για να συνδέσουμε θέματα που έχουν σχέση με την είσοδο-έξοδο από αρχεία ή διάφορες μορφές που θέλουμε να δούμε. Τα περισσότερα από τα προγράμματα που ήδη δημιουργήσαμε και δημιουργούμε γενικώς στη Java χρειάζονται την αλληλεπίδραση ή κάποιο είδους τέλος πάντων πηγή δεδομένων, όπως ήδη το έχουμε πει αρκετές φορές, άρα και είναι λογικό. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να κάνουμε αυτή την εισαγωγή των δεδομένων. Αυτό μπορεί να πραγματοποιηθεί, όπως είδαμε, από το πληκτρολόγιο, μπορεί να πραγματοποιηθεί εσωτερικά στο πρόγραμμα το που θα δώσει τα δεδομένα σε πίνακες ή κάποιες μεταβλητές με τη μορφή σταθερών. Οι τύποι των μεταβλητών που χρησιμοποιεί η Java είναι οι ακέραιοι αριθμοί, πολύ γνωστοί τύποι δεδομένων. Υπάρχουν 8 βασικοί τύποι μεταβλητών για την Java, εκτός από τους ακέραιους. Έχουμε αριθμούς κινητής υποδιαστολής που θα δούμε στη συνέχεια, χαρακτήρες και τύπους Boolean, λογικούς τύπους. Οι 4 από τους τύπους δεδομένων ανήκουν στους ακέραιους και είναι πρωταρχικοί τύποι, αριθμητικοί τύποι τουλάχιστον που χρησιμοποιούμε, ο byte, ο short, ο int και ο long. Χρησιμοποιούμε διαφορετικούς τύπους ακεραίου, όπως ήδη φαντάζομαι αισθάνεστε, γιατί μπορεί να θέλουμε να αποθηκεύσουμε δεδομένα σε μια μεταβλητή τα οποία έχουν διαφορετικό μέγεθος. Δηλαδή, αν έχουμε μια μεταβλητή η οποία θα θέλαμε να αποθηκεύουμε πολύ μικρούς αριθμούς, δεν χρειάζεται να δεσμεύσουμε χώρο στη μνήμη πολύ μεγάλο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έναν ακέραιο μεγέθους byte. Είναι η κλάση λοιπόν write byte που βλέπουμε εδώ, με την οποία φτιάχνουμε ένα πίνακα byte, τον έχουμε έτοιμο και του ζητάμε να γράψει τα στοιχεία μέσα σε ένα αρχείο. Ας πούμε ότι το αρχείο αυτό είναι το pic.gif που έχουμε εδώ. Και εδώ έχουμε φροντίσει να έχουμε ας το μεγαλώσω λίγο το παραθυράκι, το χειρισμό της εξαίρεσής μας, και στη συνέχεια μέσα στο χειρισμό της εξαίρεσης, το try, της εξαίρεσης, δημιουργείται ένα ρεύμα εξόδου για το αρχείο αυτό, το pic.gif, ενώ στη συνέχεια στο for που έχουμε εδώ από κάτω ακριβώς, το χρησιμοποιούμε για να πραγματοποιήσουμε ένα πέρασμα του πίνακα που έχουμε από πάνω του data, βλέπετε, για όλο το μέγεθος του data length εδώ πέρα, και πραγματοποιούμε εγγραφή κάθε ενός στοιχείου από αυτά εδώ μέσα στο αρχείο αυτό. Σε αυτά που είπαμε σήμερα δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να συζητήσουμε, να ρωτήσετε, να παρατηρήσετε. Ναι. Την Τετάρτη τι θα κάνουμε, θα συνεχίσουμε σχετικά με αυτά που κάναμε σήμερα με τα servlets? Είχα σκοπό να συνεχίσουμε με τα servlets και να δούμε και δύο-τρία πραγματάκια από παραδείγματα JDBC που δεν τα κάναμε σήμερα, ούτε και τα ολοκληρώσαμε την προηγούμενη φορά. Είχες κάτι άλλο να προτείνεις, Σωκράτη? Όχι, τίποτα, απλά ρώτησα αυτό.